Η τελευταία πράξη της τραγωδίας με πρωταγωνιστή ένα 8χρονο αγοράκι από τις Ιτιές της Πάτρας παίχτηκε σήμερα το μεσημέρι στον Ιερό Ναό Αγίου Γεωργίου Ιτεών Πατρών, όπου τελέστηκε η κηδεία του. Ο άτυχος 8χρονος έχασε με τραγικό τρόπο τη ζωή του στην πυρκαγιά που ξέσπασε το Σάββατο στο σπίτι της γιαγιάς και του παππού του στις εργατικές κατοικίες Ιτεών. Ανίποτος ο θρήνος για τους γονείς του παιδιού και την αδερφή του, αλλά και για τη γιαγιά και τον παππού του, που έζησαν στιγμή προς στιγμή την τραγωδία. Κοντά τους βρέθηκε ο Δήμαρχος Πατρέων, Κώστας Πελετίδης, και ο Αντιπεριφερειάρχης Κοινωνικής Πολιτικής Δυτικής Ελλάδας, Αντώνης Χαροκόπος. Ο θάνατος του παιδιού έχει προκαλέσει μεγάλη θλίψη. Σύμφωνα με την ιατροδικαστική έκθεση, ο θάνατος του 8χρονου, παιδί με αναπηρία, οφείλεται σε ανοξυγονεμία και εγκάβματα. Το παιδί βρήκε τραγικό θάνατο από πυρκαγιά στο σπίτι των παππούδων του στις εργατικές κατοικίες Ιτεών το Σάββατο το μεσημέρι. Σύμφωνα με πληροφορίες, στο πόρισμα του ανακριτικού της πυροσβεστικής υπηρεσίας Πατρών, η φωτιά στο δωμάτιο όπου βρισκόταν το παιδί φαίνεται ότι ξεκίνησε από θερματικό σώμα που βρισκόταν στο δωμάτιο και το οποίο ήρθε σε επαφή με λούτρινα παιχνίδια, με αποτέλεσμα αυτά να πιάσουν φωτιά, η οποία εξαπλώθηκε γρήγορα και σε άλλα αντικείμενα.